Και κυρίες και κύριοι, ο Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής, ο κ. Κερίδης, είναι εδώ μαζί μας στο στούντιο της ΕΡΤ. Κύριε Κερίδη, καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ που είστε απόψε μαζί μας. Καλησπέρα. Μετανάστευσης και ασύλου, όπως Μετανάστευσης και ασύλου. Καταλαβαίνετε ότι έχει προκαλέσει αντιδράσεις η τροπολογία σας. Ακούσαμε και το ρεπορτάζ που μετέφερε στον αδελφός μας, ο Διονύσης Μποτώνης. Να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Καταθέσατε μια τροπολογία, προβλέπει μαζική νομιμοποίηση μεταναστών που εργάζονται στην Ελλάδα την τελευταία τριετία. Μια πρώτη ερώτηση είναι γιατί τώρα. Καταρχάς, ποιο κενό έρχεται δηλαδή να καλύψει στην νομοθεσία αυτή η τροπολογία? Θα σας πω αμέσως. Καταρχάς, δεν θα πρέπει να υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι δεν αλλάζει, δεν υπάρχει καμιά αλλαγή στην πολιτική της κυβέρνησης, η οποία παραμένει απολύτως αυστηρή και ταγμένη στην καταπολέμηση της παράνομης διακίνησης μεταναστών, όπως αποδεικνύουν και τα στοιχεία, τα νούμερα, τα οποία είναι αδιάσυστα και αδιάψευστα. Μιλάμε για μεγάλη μείωση των ροών. Καταφέραμε και τις ελέγξαμε με πολύ συγκεκριμένες προσπάθειες τους τελευταίους μήνες, με το φράχτη, με το λιμενικό, με τη συνεννόηση με την Τουρκία, με όλα αυτά. Επιπλέον δεν υπάρχει καμία αλλαγή στο νομοθετικό πλαίσιο. Η πάγια διάταξη της 7ετίας, η οποία εισήχθη το 2014, συνεχίζει να ισχύει. Ωστόσο, άπαξ και για κάποιους μήνες δίνουμε το δικαίωμα σε αυτούς οι οποίοι βρίσκονται ήδη στην Ελλάδα. Όχι αυτοί που έρχονται στην Ελλάδα, άρα δεν υπάρχει pull factor, δεν υπάρχει μαγνήτης, δεν προσελκύουμε νέες ροές. Μιλάμε για ανθρώπους που βρίσκονται ήδη στην Ελλάδα, οι οποίοι ως επιτοπλίστων δεν ήρθαν παράνομα στην Ελλάδα, απλώς έληξαν οι άδειες διαμονής τους και θα σας το εξηγήσω αυτό γιατί το αποδεικνύουν τα στοιχεία. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι ήταν εδώ νόμιμα και κάποια στιγμή δεν ανανέωσαν τις άδειες διαμονής και βρέθηκαν σε αυτό το καθεστώς δέσμη. Γιατί μπορεί να μην είχαν κάποια εργασία και δεν ανανέωσαν? Διότι πέρασαν οι προθεσμίες, διότι δεν μαζεύτηκαν τα χαρτιά που έπρεπε να μαζέψουν, διότι υπάρχουν διάφορες δυσκολίες. Εμείς λοιπόν ερχόμαστε σε αυτούς τους ανθρώπους και λέμε όποιος ήταν εδώ επί 3 χρόνια πριν τις 30 Νοεμβρίου του 2023... Ήταν εδώ και εργαζόταν? Ήταν εδώ. Ήταν απλά εδώ. Και φέρνουν τώρα, για πρώτη φορά φέρνουμε τη σύνδεση με την εργασία. Δεν υπήρχε αυτό παλαιότερα. Αυστηροποιούμε δηλαδή το πλαίσιο και έχει εργασία και για όσο έχει εργασία... Έστω και μια μέρα δηλαδή να έχει εργασία σε αυτά τα 3 χρόνια. Όχι, όχι. Μέσα στην αίτηση που θα κάνει, μαζί με τα υπόλοιπα, καθαρό ποινικό μητρό, διότι γίνεται ενδελεχής έλεγχος, πρέπει να προσκομίζει και συμβόλαιο εργασίας. Μάλιστα. Εάν πάυσει η απασχόληση, τότε η άδεια ανακαλείται. Με έναν μηχανισμό τον οποίο λέει μέσα πολύ ξεκάθαρα η τροπολογία. Τι σημαίνει αυτό? Χρειαζόμαστε εργατικά χέρια για αυτό ότι φέρνετε αυτή την τροπολογία? Χρειαζόμαστε να βάλουμε τάξη. Χρειάζεται να τραβήξουμε γραμμή και να γυρίσουμε σελίδα. Χρειάζεται να ενισχύσουμε τη δημόσια ασφάλεια, να καταγράψουμε και να ταυτοποιήσουμε όλους όσους είναι εδώ. Και προφανώς να ενισχύσουμε και την αγορά εργασίας η οποία πάσχει. Εμείς τι κάναμε, για να το ξεκαθαρίσουμε, να το καταλάβει ο κόσμος? Πήραμε μία ρύθμιση του 2014. Τη ρύθμιση της κυβέρνησης Σαμαρά. Η οποία προβλέπει γενικευμένη οριζόντια στα 7 χρόνια χορήγηση άδειας, χωρίς άλλες προϋποθέσεις για παράδειγμα εργασίας, αρκεί να είσαι εδώ 7 χρόνια. Είδαμε ότι αυτή η ρύθμιση. Την οποία ρύθμιση δεν άλλαξε καν ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως λέει και ο κύριος Σαμαράς στη δήλωση. Προφανώς. Και δεν θα μπορούσε να την αλλάξει ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι μια ρύθμιση η οποία πρωτοήρθε, δεν μπορούσε μετά την καταστροφή του 15-16, θέλω να πω. Εμείς, οι πολιτικοί μας, και καλά κάνετε που το λέτε, είναι ολοκληρωμένοι. Είναι όχι στην παράτυπη παράνομη μετανάστευση, ναι στην νόμιμη. Σύμφωνοι. Τραβάμε γραμμή, πάμε παρακάτω. Σύμφωνοι, αλλά... Προσέξτε τώρα. Ναι. Μία ρύθμιση λοιπόν η οποία έφερε ο Κώστας Καραμανλής το 2005 και επαναλαμβάνει ο Αντώνης Σαμαράς το 2014. Σύμφωνα με την οποία σήμερα που μιλάμε παίρνουν χαρτιά περίπου 6 με 8.000 κάθε χρόνο. Κυρίως Αλβανοί. Δευτερευόντως Γεωργιανοί και άλλες εθνικότητες. Με αυτή τη ρύθμιση πόσοι περίπου πιστεύετε θα πάρουν άδεια? Εάν πολλαπλασιάσετε το 6 με 8.000 επί 4, διότι από τα 7 χρόνια πάμε στα 30.000 άτομα λέτε. Μιλάμε για 30.000. Άρα τι κάνουμε εμείς? Παίρνουμε μια ήδη ισχύουσα ρύθμιση, άρα όσοι έχουν μπει έχουν μια τριετία στην άδεια διαμονής, με άδεια διαμονής για 3 χρόνια αρκεί να εργάζονται και μπαίνουν στον κανονικό τον δρόμο να την ανανεώσουν εάν έχουν εργασία, δεν χρωστούν, έχουν καθαρό ποινικό μητρό και μια σειρά από άλλα πράγματα που προβλέπει ο νόμος. Θα συνεχίσουν να ζουν και να εργάζονται εδώ. Βεβαίως. Άρα αυτό δεν ισχύει για κάποιον ο οποίος θα μπει στην Ελλάδα 1η του 2024 για παράδειγμα? Όποιος θα μπει 1η Δεκεμβρίου 2023 και μετά, άλλωστε χρειάζεται τριετία. Πρέπει να έχει μπει από το 2021, θέλω να σας πω, για να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν πρόκειται για νομιμοποίηση. Είναι λάθος η έκφραση. Σε αυτούς τους δικαιούχους, τους ενδυνάμει δικαιούχους, δεν δίνουμε ούτε δικαίωμα οικογενειακής επανένωσης, να φέρουν δηλαδή τις οικογένειες τους εδώ, δεν δίνουμε ούτε μόνιμη διαμονή, δεν δίνουμε ούτε ηθαγένεια όπως κάνουν άλλα κράτη, όπως η Γερμανία, η οποία στα 3 χρόνια που προϋποθέσεις και στα 5 γενικά δίνει
μέχρι και ηθαγένεια. Μάλιστα. Είναι μια ρύθμιση που αντιμετωπίζει το πρόβλημα, διότι έχουμε μεγάλη διαρροή προς την Ιταλία, όπου πηγαίνουν επειδή πολύ πιο εύκολα παίρνουν χαρτιά αυτοί οι άνθρωποι εκεί, οι εργάτες γης κυρίως. Μιλάμε για χαμηλή ειδίκευση. Αυτό αφορά κυρίως τους εργάτες γης ή αφορά και εργάτες σε έργα μεγάλα κατασκευαστικά? Αφορά κυρίως χαμηλής και μεσαίας ειδίκευσης κόσμο, ο οποίος βρίσκεται επί χρόνια εδώ, αποδεδειγμένα λόγω αυτής της μακράς παραμονής, η οποία αποδεικνύεται με πολύ συγκεκριμένη μεθοδολογία, έχει κάποιες ρίζες αναπτύξει. Εμείς δεν θέλουμε να είναι στην αδήλωτη εργασία, δεν θέλουμε να είναι στο παράνομο. Θέλουμε να τακτοποιήσουμε την κατάσταση, να τους καταγράψουμε και να ξέρουμε πού βρίσκονται, ποιοι είναι όλοι αυτοί. Και από εδώ και πέρα, με τις διμερείς συμφωνίες, τις οποίες θα κάνουμε με τη Μολδαβία, με τη Γεωργία, με μια σειρά από χώρες μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2024 και τον εν γέννη εξυγχρονισμό του συστήματος νόμιμης μετανάστευσης, να αντιμετωπίσουμε αυτό το σημαντικό πρόβλημα που έχουμε. Κύριε Κερίδη, ο πρώην Πρωθυπουργός κ. Σαμαράς ζήτησε να αποσύρετε αυτή την τροπολογία. Έχετε κάποια τέτοια σκέψη? Κοιτάξτε, όποιος θεωρεί ότι αυτό είναι ένα εσωτερικό, να πούμε, πρόβλημα, νομίζω ότι βαφκαλίζεται και δεν βλέπει την πραγματικότητα. Διότι η πραγματικότητα, όπως σας είπα, είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, κατά τον κύριο Σαμαρά, οι λαθρομετανάστες, έχουν το δικαίωμα με τη ρύθμιση του κυρίου Σαμαρά του 2014 σήμερα. Φάρος προσέλκυσης μεταναστών ήταν η ακριβής φράση που χρησιμοποίησε. Επειδή αφορά αυτούς που ήδη διαμένουν εδώ και όχι αυτούς που είναι να έρθουν, δεν είναι. Πρώτον. Δεύτερον, υπάρχει φάρος προσέλκυσης. Μην γελιόμαστε. Ο φάρος προσέλκυσης είναι η Γερμανία και η Βόρεια Ευρώπη. Η Ελλάδα παραμένει χώρα διέλευσης και όχι τελικού προορισμού. Η συντριπτική πλειοψηφία όσων έρχονται εδώ παράνομα, να το πούμε, να το καταλάβουν όλοι, φεύγει από την Ελλάδα. Δεν μένει εδώ. Μάλιστα. Είτε ως πρόσφυγες, είτε ως μη πρόσφυγες, απορρίπτονται οι αιτήσεις ασύλου τους, παράνομα συνεχίζουν το ταξίδι τους προς την υπόλοιπη Ευρώπη. Έρχονται εδώ, όχι γιατί θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, γιατί θέλουν να πάνε στη Γερμανία. Αυτό λένε όλα τα στοιχεία. Και ξέρετε, κάποτε στην χώρα μας, και νομίζω αυτό το έχει καταφέρει ο Κυριάκος Μητσοτάκης, πρέπει να ασκούμε δημόσια πολιτική με βάση νούμερα, αριθμούς και πραγματικότητες. Και όχι ιδεολειψίες και λαϊκισμούς. Και νομίζω αυτό απέδειξε με την ομιλία του και ο Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος φαντάζομαι είναι ο τελευταίος τον οποίο μπορεί κάποιος να κατηγορήσει είτε για χαλαρότητα έναντι των λαθρομεταναστών, είτε για χαλαρότητα απέναντι σε αυτό το φαινόμενο, το οποίο είναι σοβαρό και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Όπως το κάνει η Μελώνη. Προσέξτε τώρα εδώ, διότι έχουμε μια πολύ σκληρή δεξιά κυβέρνηση στην Ιταλία, για να δούμε τι γίνεται δίπλα στον κόσμο. Προς την οποία έχουμε διαρροή εργατών γης που δουλεύανε στα Φιλιατρά ή στην Ιεράπετρα. Όπως μιλήσει με εμένα, το γραφείο μου έχει κατακλειστεί από βουλευτές όλων των κομμάτων που έρχονται και μου μιλάνε για το τεράστιο αυτό πρόβλημα. Μάλιστα. Η κυβέρνηση λοιπόν. Αντιλαμβάνεστε πάντως, κύριε Κερίδη, την πιθανότητα η τροπολογία αυτή να περάσει με ψήφους της αντιπολίτευσης, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ για παράδειγμα, και να μην την υπερψηφίσουν βουλευτές της συμπολίτευσης? Η τροπολογία θα περάσει απόλυτα με τις ψήφους της Νέας Δημοκρατίας, ένα το κρατούμενο. Το γεγονός ότι θα την ψηφίσουν και τα κόμματα της μείζωνος αντιπολίτευσης, θεωρώ ότι είναι κάτι θετικό, δεν είναι κάτι αρνητικό. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, εδώ είμαστε για να απαντούμε. Προφανώς το μεταναστευτικό είναι ένα ζήτημα το οποίο προσελκύει κραυγές και λαϊκισμούς. Θα δοθούν οι απαντήσεις και στη Βουλή σήμερα και αύριο στον προϋπολογισμό, μιλάω εγώ, στις 10 το πρωί, και στη συζήτηση επί του νομοσχεδίου προφανώς. Και φαντάζομαι θα μιλήσετε και στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που έχουν τις δικές αντιρρήσεις. Και γι' αυτό οι περισσότεροι, επειδή πάρα πολλοί έχουν στείλει και με θέρμη, διότι αντιμετωπίζουν το πρόβλημα και γνωρίζουν τι σημαίνει να μην μαζευτούν οι ελιές, να μην μαζευτούν οι ντομάτες κτλ.